δέμα, τρεντιόλ, θα στα δείξω όλα. Άνετες παντόφλες για μέσα στο σπίτι, όπως βλέπεις με γούνα, μέσα και έξω επένδυση για ζεστά ποδαράκια τώρα το χειμώνα. Θα προχωρήσω με την πορτοκαλί, καλά βλέπεις πορτοκαλί τσάντα που έχω αγοράσει, η οποία είναι άνετη για να πάρει αρκετά πράγματα και μάλιστα έχει και ζώνη για χιαστή εφαρμογή που λένε σαν του ταχυδρόμου στυλ. Ναι, θα προχωρήσω στη Σύση, λέει. Πορτοφολάκι, και έχει και όλα και τα χαρτιά γνησιότητας και χωράει πολλές κάρτες για τα χρήματα σου θήκη, έχει και για τα coins και επίσης λένε και όλες να αλλάζεις και αρκετά συχνά όσο μπορείς, παιδί μου, μέσα στο χρόνο να αλλάζει μια-δύο φορές, δεν ξέρω, ο καθένας όσο μπορεί, το πορτοφόλι γιατί σου φέρνει και όλες και γούρι και περισσότερα χρήματα. Θα προχωρήσω στη συνέχεια με τα Crocs, τα πιο φουξιά διακριτικό χρώμα για το περπάτημα μέσα και έξω στο σπίτι. Αυτά όλα από Trendy Oil, παρακαλώ.